Συνάδελφε, έχω την τιμή να ανακοινώσω στο Σώμα το Δελτίο Αναφορών και Ερωτήσεων της 3ης 26ης Ιουλίου 2011 για την οικονομία της συζητήσεως καταχωρίζεται στα πρακτικά. Εισερχόμεθα τώρα στη συζήτηση των επικαίρων ερωτήσεων. Πρώτη θα συζητηθεί η με αριθμό 1094, 19/7/2011. Επίκαιρη ερώτηση του βουλευτή του Πανελλήνιου Σοσιαλιστικού Κινήματος κ. Σάβα Εμινίδη προς τον Υπουργό Οικονομικών σχετικά με τη ρύθμιση οφειλών των επιχειρήσεων με εγγύηση του ελληνικού δημοσίου. Την ερώτηση εκ μέρους της κυβερνήσεως θα απαντήσει ο Υπουργός Αναπληρωτής Οικονομικών, κ. Φίλιππος Σαχινίδης. Παρακαλείται ο κ. Εμινίδης, ο ερωτών συνάδελφος, να αναπτύξει προφορικά την ερώτησή του προς τον Υπουργό. Ορίστε, κύριε Εμινίδη. Ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε. Κύριε Υπουργέ, βρισκόμαστε σε μια περίοδο όπου η προσπάθεια για ανάκαμψη της οικονομίας πλέον βρίσκεται στην πιο κρίσιμη καμπή της. Μετά από τις πρόσφατες και επιτυχημένες αποφάσεις από τη Σύνοδο Κορυφής για τη χώρα μας, επιτέλους μπήκε ο πάτος στο βαρέλι του δημοσίου χρέους και εξασφαλίστηκε η μεγαλύτερη θωράκιση των ελληνικών τραπεζών, η σταθερότητα του τραπεζικού συστήματος με την ενίσχυση της κεφαλαιακής του επάρκειας. Η προσπάθεια που πρέπει να γίνει τώρα είναι να μπει πάτος και στο βαρέλι της ύφεσης και να βοηθήσουμε τις ελληνικές επιχειρήσεις που προσπαθούν να ανέβουν προς τα πάνω, αλλά δυστυχώς αντιμετωπίζουν τις τράπεζες που τις κάβουν το λάκκο προς τα κάτω. Οι επιχειρήσεις των παραμεθόριων πυρόπληκτων και σεισμόπληκτων περιοχών που έχουν ρυθμίσει τις οφειλές τους ανέρχονται περίπου 20.000. Οι τράπεζες έχουν εξαιρέσει από τις νέες χρηματοδοτήσεις τις επιχειρήσεις αυτές, διότι τα δάνεια που τους έχουν δώσει δεν κινδυνεύουν λόγω των εγγύσεων του δημοσίου, τις οποίες έχουν τιτλοποιήσει και ρευστοποιήσει και επιπλέον έχουν δεσμεύσει τις διαθέσιμες εξασφαλίσεις των επιχειρήσεων για να καλύψουν αντεεγγυητικά τα εγγυημένα από το ελληνικό δημόσιο ποσά. Εκτός από τη συμπεριφορά των τραπεζών, οι επιχειρηματίες έχουν να αντιμετωπίσουν και τις υπηρεσίες του Υπουργείου Οικονομικών για την παροχή και τη διαχείριση των εγγύσεων του ελληνικού δημοσίου που δεν τους προστατεύουν από την αυθαίρετη ερμηνεία των διατάξεων του νόμου και των διοικητικών αποφάσεων που κάνουν οι τράπεζες. Οι αρμόδιες υπηρεσίες, κύριε Υπουργέ, πρέπει να παρεμβαίνουν όταν δεν εφαρμόζεται ή παρερμηνεύεται από τις τράπεζες είτε από υπαλλήλους άλλων υπηρεσιών οι υπουργικές αποφάσεις και να προστατεύσουν τα συμφέροντα του ελληνικού δημοσίου που είναι η διαφύλαξή του από το τεράστιο δημοσιονομικό κόστος που θα προκύψει από τις καταπτώσεις των εγγύσεων και η διάσωση των επιχειρήσεων και των εργαζόμενών τους. Ένα λεπτό, κύριε Πρόεδρε. Η ερώτησή μου λοιπόν είναι ποια μέτρα προτίθεστε να λάβετε για τη διασφάλιση της βιωσιμότητας και της εξυγίανσης των επιχειρήσεων και αν σε αυτά θα συμπεριλάβετε και τη δυνατότητα επιμήκυσης του χρόνου αποπληρωμής των χρεών, τη μείωση των επιτοκίων και τη λήψη μέτρων για τη διασφάλιση ομαλής πρόσβασης των επιχειρήσεων αυτών ξανά στο πιστωτικό σύστημα και την αποδέσμευση ενεργητικού των επιχειρήσεων μέσα από μια συνολική επαναξιολόγηση και αναδιάρθρωση των συγκεκριμένων εγγυημένων δανείων προκειμένου να καταστεί εφικτή η χρηματοδότηση των επιχειρήσεων και τη μη υπαγωγή στις διατάξεις για την ποινικοποίηση των οφειλετών του ελληνικού δημοσίου, των οφειλών που προέρχονται από καταπτώσεις εγγυήσεων. Ευχαριστούμε τον κύριο Εμινίδη. Παρακαλείται ο Υπουργός Αναπληρωτής Οικονομικών, κ. Φίλιππος Σαχινίδης, να λάβει το λόγο προκειμένου να απαντήσει στον ερωτώντα συνάδελφο. Ορίστε, Υπουργέ. Σας ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε. Κύριε συνάδελφε, δεν έχω παρά να συμφωνήσω μαζί σας ότι πραγματικά με την πρόσφατη συμφωνία δόθηκε στη χώρα μας η δυνατότητα να μπορέσει να αντιμετωπίσει τα μεγάλα οικονομικά και χρηματοδοτικά προβλήματα και βέβαια πολύ σωστά αναφέρατε ότι μία από τις προβλέψεις που περιλαμβάνονται μέσα στην πρόσφατη συμφωνία που έγινε στην προχθεσινή Σύνοδο Κορυφής
είναι και η πρόβλεψη για τη δυνατότητα περαιτέρω θωράκισης του τραπεζικού συστήματος της χώρας με κεφάλαια, αλλά και η δυνατότητα πρόσβασης του ελληνικού τραπεζικού συστήματος σε ρευστότητα, έτσι ώστε να συνεχίσει απρόσκοπτα την αναπτυξιακή του λειτουργία. Είναι γεγονός, κύριε συνάδελφε, ότι τα τελευταία χρόνια το ελληνικό δημόσιο, στο πλαίσιο άσκησης και κλαδικής πολιτικής αλλά και πολιτικής περιφερειακής ανάπτυξης, χρησιμοποίησε το εργαλείο της εγγύησης προκειμένου να δώσει τη δυνατότητα σε κλάδους της οικονομίας να έχουν πρόσβαση σε τραπεζικό δανεισμό με ευνοϊκότερους όρους ή να προστατέψει τις επιχειρήσεις που λειτουργούν σε συγκεκριμένες περιοχές της χώρας. Η πραγματικότητα είναι ότι σήμερα τα αποτελέσματα από τη χρήση αυτού του εργαλείου είναι αμφίσιμα. Υπάρχουν δηλαδή περιπτώσεις όπου πραγματικά οι επιχειρήσεις αυτές μπόρεσαν και ξεπέρασαν τα προβλήματα που είχαν χάρη στην εγγύηση που τους έδωσε το ελληνικό δημόσιο. Υπάρχουν όμως και περιπτώσεις όπου τελικά η εγγύηση που έδωσε το ελληνικό δημόσιο δεν μπόρεσε να προστατέψει επιχειρήσεις που ανήκουν σε συγκεκριμένους κλάδους ή δεν μπόρεσε να προστατέψει επιχειρήσεις που ανήκουν σε συγκεκριμένες, που εδράζουν για την ακρίβεια σε συγκεκριμένες περιοχές της χώρας. Το μεγάλο πρόβλημα με το οποίο βρισκόμαστε αντιμέτωποι σήμερα είναι ότι ένας μεγάλος αριθμός από αυτές τις επιχειρήσεις δεν μπόρεσε να ανταποκριθεί στις υποχρεώσεις του, παρά το γεγονός ότι εμείς δώσαμε και ρύθμιση πάνω στα χρέη τα οποία είχαν με την εγγύηση του ελληνικού δημοσίου. Ενδεικτικά να αναφέρω ότι με υπουργική απόφαση του Ιουνίου του 2010 δώσαμε την ευχέρεια σε επιχειρήσεις του Ιουνίου του 2010, δηλαδή σχεδόν μόλις πριν από έναν χρόνο. Δώσαμε την ευχέρεια σε επιχειρήσεις των νομών Καβάλας, Δυτικής Μακεδονίας, Ημαθίας, Φλόρινας, Καστοριάς, Κελκής, Ξάνθης, Ροδόπης, Εύρου, Πέλας και Σερών να ζητήσουν αναστολή καταβολής των οφειλόμενων δόσεων των εγγυημένων από το ελληνικό δημόσιο δανείο τους για το χρονικό διάστημα από 1η Πρώτου 2010 έως και 31 Δωδεκάτου 2013 με αντίστοιχη επιμήκυση της συνολικής διάρκειας των δανείων μέχρι τις 31 Δωδεκάτου 2022. Αυτό τι σημαίνει? Ότι το κράτος όπου μπορούσε ανταποκρίθηκε στα αιτήματα που υπέβαλαν οι επιχειρήσεις. Εκείνο όμως το οποίο βλέπουμε είναι ότι πριν συμπληρωθεί ακόμα ένας χρόνος από την τελευταία ρύθμιση επανέρχονται οι επιχειρήσεις και ξαναζητούν ρύθμιση. Αυτή τη στιγμή οι συνθήκες είναι πάρα πολύ δύσκολες για έναν πρόσθετο λόγο. Διότι μία από τις συμβατικές υποχρεώσεις που έχει αναλάβει η χώρα μας στα πλαίσια του μνημονίου είναι οι εγγυήσεις που θα δώσει μέσα στο 2011 να μην ξεπεράσουν το 1 δισεκατομμύριο και από το 2012 και μετά δεν θα μπορεί το Γενικό Λογιστήριο του κράτους να δίνει εγγυήσεις. Επομένως, παρά την καλή θέληση που υπάρχει από την πλευρά του Υπουργείου Οικονομικών να ανταποκριθεί, δυστυχώς αν θέλαμε αυτή τη στιγμή να ανταποκριθούμε στο αίτημα για ρύθμιση των δανείων όλων των περιοχών της Ελλάδος που έχουν πάρει δάνεια με εγγύηση του ελληνικού δημοσίου, αυτό θα μας οδηγούσε σε ξεπέρασμα του πλαφών του 1 δισεκατομμυρίου και θα δημιουργούσε πάρα πολλά προβλήματα. Στη δευτερολογία μου θα τοποθετηθώ για το ζήτημα του τραπεζικού συστήματος. Δεν μου λέτε, κύριε Υπουργέ, τα δάνεια τα πρώτα εφών οι εγγυήσεις εξαταμιεύτησαν, έχουν εκταμιευθεί ή διεκόπησαν? Τα δάνεια έχουν εκταμιευτεί, γι' αυτό και οι δικαιούχοι ζήτησαν ρύθμιση πάνω σε δάνεια. Βεβαίως υπάρχουν και περιπτώσεις που δόθηκε η εγγύηση του ελληνικού δημοσίου, αλλά σε ορισμένες από τις περιπτώσεις δεν κατάφεραν οι δικαιούχοι να εξασφαλίσουν τον τραπεζικό δανεισμό που επιδίωκαν μέσω της εγγύησης του ελληνικού δημοσίου. Ευχαριστώ. Παρακαλείται ο ερωτών συνάδελφος κ. Σάββας Εμινίδης να λάβει το λόγο για δευτερολογία. Ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε. Κύριε Υπουργέ, σε σύσκεψη που έγινε πριν 10 μέρες στην Καβάλα, με πρωτοβουλία του επιμελητηρίου, συμμετείχαν πολλά επιμελητήρια, διατυπώθηκε η άποψη ότι οι περισσότερες επιχειρήσεις, πράγματι που έχουν ρυθμίσει τις οφειλές τους στα ιδρύματα με την εγγύηση του δημοσίου, βρίσκονται σε πλήρη αδυναμία να εκπληρώσουν τις συμβατικές τους υποχρεώσεις και θα οδηγηθούν πολύ σύντομα σε κλείσιμο. Αυτό θα επιφέρει την κατάπτωση των εγγυήσεων του δημοσίου, το οποίο, κύριε Υπουργέ, θα αναγκαστεί να πληρώσει το 80% των δανείων, κάτι που, όπως λένε, και θα ήθελα και την άποψή σας πάνω σε αυτό, θα προσθεθεί στο δημόσιο χρέος και θα εκτινάξει και το έλλειμμα, λόγω ενός φαινομένου ντόμινο που θα παρασύρει στο κλείσιμο χιλιάδες επιχειρήσεις, με αποτέλεσμα να καταστραφούν όλες οι αναπτυξιακές υποδομές που επί σειρά δεκαετιών οικοδομούνται για κλάδους, περιοχές και επιχειρήσεις. Για να μην γίνει αυτό, τα επιμελητήρια προτείνουν ουσιαστικά τη δημιουργία ενός μηχανισμού διάσωσης των επιχειρήσεων. Και
εκτός από την επιμήκυση του χρόνου αποπληρωμής σε 30 χρόνια, ζητούν και την επιμήκυση της περίοδου χάριτος σε 15 χρόνια, με κεφαλοποίηση των τόκων, κούρεμα επιτοκίων, και υπάρχει μια πρόταση για την εξαγορά του χρέους από τις τράπεζες μέσω ενός νέου χρηματοπιστωτικού και ταυτόχρονα ασφαλιστικού προϊόντος που θα σχεδιάσει το οικονομικό επιτελείο, το οποίο όσον αφορά τις τράπεζες θα είναι ένα ομόλογο διάρκειας 30 ετών και όσον αφορά τις επιχειρήσεις ένα πιστωτικό ως προς το επιτόκιο που θα καταβάλουν προς το δημόσιο και ασφαλιστικό ως προς την αποπληρωμή του κεφαλαίου στη λήξη του ομολόγου. Και εδώ, πριν ούτε μία εβδομάδα, είχαμε τη μεγάλη επιτυχία της χώρας στην Ευρώπη, όπου πράγματι ο Πρωθυπουργός και το Οικονομικό Επιτελείο πέτυχε κάτι αντίστοιχο για τη χώρα μας. Όλες οι προτάσεις που κατέθεσαν τα επιμελητήρια και σας έχουν κοινοποιηθεί εκφράζουν την αγωνία του επιχειρηματικού κόσμου για την επιβίωση και τη συνέχιση της δραστηριότητάς τους. Για να γίνει αυτό χρειάζεται να ληφθούν μέτρα, ώστε να μειωθεί το χρηματοοικονομικό κόστος των δανείων στο επίπεδο του 5%. Τη στιγμή, σήμερα, κύριε Υπουργέ, στο νομό Καβάλας, οι επιχειρήσεις δανείζονται περίπου 10%. Με δεδομένη την απροθυμία των τραπεζών και έχοντας την εγγύηση του δημοσίου να συνδιαλλαγούν με τις επιχειρήσεις για να επαναρρυθμίσουν τις οφειλές τους, θεωρώ ότι είναι μια αναγκαία παρέμβαση στις τράπεζες από το Υπουργείο και το Οικονομικό Επιτελείο για να αντιμετωπιστούν προβλήματα όπως η απώλεια σημαντικών δικαιωμάτων και παροχών που περιέχονται στις αρχικές υπουργικές αποφάσεις, όπως η επιδότηση του επιτοκίου, η πλήρη απαξίωση των εγγυήσεων του ελληνικού δημοσίου, εφόσον ζητούνται και πρόσθετες εγγυήσεις που δεσμεύουν όλο το ενεργητικό και η συνεχής αμφισβήτηση των διατάξεων νόμων και υπουργικών αποφάσεων από τις τράπεζες. Ως προς το ληξιπρόθεσμο κομμάτι των οφειλών των δανείων του ΤΕΜΠΕ, καθώς και το άλικτο υπόλοιπό τους, έχει προταθεί από τα επιμελητήρια η παράταση περίοδου αποπληρωμής των χρεών για 8 χρόνια και η χορήγηση ουσιαστικής περίοδου χάριτος 2 χρόνια, στα οποία οι δανειολήπτες θα καταβάλουν μόνο τους τόκους, ενώ στα υπόλοιπα 6 θα καταβάλουν το κεφάλαιο του δανείου σε εξάμηνες δόσεις. Το Εθνικό Ταμείο Επιχειρηματικότητας και Ανάπτυξης, το ΕΤΕΑΝ, που αντικατέστησε το ΤΕΜΠΕ, πρέπει να δεσμεύει μέσα από τους όρους της προκήρυξης τις τράπεζες που θα επιλέγει για να χορηγούν τα δάνεια, ώστε να εφαρμόζονται οι ευμενέστεροι πιστωτικοί όροι υπέρ των επιχειρήσεων. Η κυβέρνηση και κυρίως το Υπουργείο Οικονομικών και το Υπουργείο Περιφερειακής Ανάπτυξης έχουν κάνει πράγματι πολλά για να στηρίξουν τις ελληνικές επιχειρήσεις, αλλά, κύριε Υπουργέ, οφείλουν να κάνουν περισσότερα όσο συνεχίζεται αυτή η οικονομική κρίση και η ύφεση. Και βέβαια πρέπει να τρέξουν οι επιδοτήσεις και οι εγγυήσεις ύψους 1,5 δις, όπως ανήγγειλε ο Υπουργός Ανάπτυξης. Βρήκα επίσης ελπιδοφόρα την ανακοίνωση ότι θα εξεταστεί δημιουργία επενδυτικής αναπτυξιακής τράπεζας στην Ελλάδα στα πρότυπα της γερμανικής. Από εσάς, κύριε Υπουργέ, και το Υπουργείο Οικονομικών, αναμένουμε να κάνετε ό,τι είναι δυνατόν να αποτρέψετε το κλείσιμο των επιχειρήσεων που είναι ζωτικής σημασίας για την έξοδο από την οικονομική κρίση και τη μείωση της ανεργίας. Ιδιαίτερα εκεί που πονάει όλη η περιφέρεια και ο νομός Καβάλας. Πρέπει να ξεκινήσει άμεσα, κύριε Υπουργέ, ένας διάλογος με την Επιτροπή, την τετραμελή που όρισαν τα 24 επιμελητήρια, ώστε να υπάρχει μεταξύ Υπουργείου και Επιμελητηρίων μία διεξοδική ανάλυση και οριστική λύση του θέματος. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε τον κύριο Εμινίδη. Παρακαλεί ο Υπουργός κύριος Φίλιππος Σαχινίδης να λάβει το λόγο για δευτερολογία. Κύριε συνάδελφε, συγκρατώ από την πρωτολογία σας και επικροτώ την άποψή σας ότι στις παρούσες συνθήκες αυτό το οποίο έχει ανάγκη η χώρα είναι να βάλουμε πάτος στο βαρέλι της ύφεσης. Διότι πραγματικά ο μόνος αποτελεσματικός τρόπος για να αντιμετωπίσουμε τα προβλήματα της χώρας είναι να βγάλουμε τη χώρα από την ύφεση, να την επαναφέρουμε σε θετικούς ρυθμούς ανάπτυξης την ίδια στιγμή που προσπαθούμε να πετύχουμε τον περιορισμό των ελλημάτων. Αυτή η διπλή στόχευση, δηλαδή την επιστροφή της οικονομίας σε θετικούς ρυθμούς και τη μείωση των ελλημάτων, υπηρετούμε καθημερινά μέσα από το έργο το οποίο προσπαθούμε να υλοποιήσουμε στο Υπουργείο Οικονομικών.
Θέλω δε να σας πω ότι η πρόσφατη συμφωνία, αν κάτι πετυχαίνει, είναι να δίνει στην Ελλάδα τη δυνατότητα να αντιμετωπίσει το πρόβλημα των χρηματοδοτικών